ένα άλλο γαλάκτωμα που μπορούμε σε δέρματα όρημα και που θέλουμε να προλάβουμε, θα έλεγα, τις εριτίδες, είναι να χρησιμοποιήσουμε μία κουταλιά της σούπας γιαούρτι, εδώ να προσθέσουμε μία κουταλιά της σούπας λεμόνι και 2 σταγόνες από το έλαιο λεμονιού ή αμυγδαλέλαιου. Θα τα ανακατέψουμε όλα αυτά πάλι και θα κάνουμε μια πολύ εύκολη σπιτική συνταγή για να καθαρίσουμε, να κάνουμε ένα καλό ντεμακιγιάζ στο πρόσωπό μας. Το αμυγδαλέλαιο, που το έχουμε νομίζω αναφέρει και σε άλλη εκπομπή, θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ καλό και για τον καθαρισμό του δέρματος, αλλά επίσης και για την περιοχή των ματιών, διότι δυναμώνει και τις βλαφαρίδες και αφαιρεί και τα ίχνη του μακιγιάζ για την περιοχή των ματιών, αλλά κατ' επέκταση και σε όλο το υπόλοιπο πρόσωπο. Στη συνέχεια θα χρησιμοποιήσουμε το νερό μας, τη λοσιόν, που θα πρέπει να επαναφέρουμε το pH και θα προχωρήσουμε με την ενυδατική μας κρέμα ή την αντιλιακή μας αντίστοιχα. Αυτές οι συμβουλές σας θα μου λείψουν. Ναι. Οι πολύ ωραίες συνταγές αυτές που σας ρωτούν και εσάς ξανά, και εύκολες, που παίρνουν ξανά εδώ στο σταθμό μετά το τέλος της εκπομπής και λένε δεν σημείωσα εκείνο το κομμάτι, τι να... Αυτά είναι τα ωραία. Παρότι είστε νέα σε ηλικία, έχετε φτιάξει το Votre Boté, το οποίο πόσα χρόνια λειτουργεί τώρα? Είναι από το 1994. Είναι 20 χρόνια. 20 χρόνια περίπου. Τώρα, ναι. Και είναι από τα κορυφαία Ινστιτούτα αισθητικής στη Μαγνησία και όχι μόνο, θα πω στη Θεσσαλία και στην Ελλάδα. Δεν το λέω εγώ, το λένε και οι πελάτες σας που έρχονται εκεί και οι συναδελφοί σας. Είναι πολύ σημαντικό να έχεις την αναγνώριση και των συναδέλφων και του κόσμου. Είστε αγαπητό πρόσωπο στην πόλη. Το προσπαθούμε. Όποιος σας γνωρίζει από κοντά, εγώ είχα την χαρά και την τιμή να συνεργαστώ μαζί σας ένα χρόνο, πραγματικά καταφέρνετε να κερδίσετε αμέσως τη συμπάθεια και σίγουρα το έχετε κάνει και με τους τηλεθεατές μας αυτό. Βασικά το επάγγελμα της αισθητικού είναι κάτι που μου αρέσει. Ναι. Μου άρεσε πάντα. Ασχολήθηκα με αυτό με αγάπη. Θεωρώ επίσης ότι όταν με κάτι ασχολείσαι με αγάπη, προσφέρεις και προσπαθείς να είσαι στο χώρο, να στέκεσαι με αξιοπρέπεια και με όπως μπορείς καλύτερα. Είναι πολύ σημαντικό. Προσπαθούμε, το όραμά μας πάντα είναι να κάνουμε μια ζωή καθημερινά καλύτερα και στη γυναίκα. Έτσι. Και αυτό παίζει ρόλο γιατί όσο προσπαθεί η γυναίκα να βελτιώσει την εμφάνισή της, νιώθει και καλύτερα, περισσότερη αυτοπεποίθηση και αυτοεκτίμηση. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα και στο περιβάλλον της, είτε αυτό είναι κοινωνικό είτε επαγγελματικό, να μπορέσει να στέκεται πολύ καλύτερα και να έχει περισσότερα ωφέλη για την ίδια. Εμείς οι άντρες θα σας πω ότι θέλουμε όμορφες γυναίκες. Ναι. Έτσι, έχουμε μια ιδιαίτερη αδυναμία. Άρα... Και εμάς μας αρέσει να αρέσουμε. Ακριβώς. Είναι και το σλόγγαν από το Votre Boté αυτό. Ναι. Βέβαια, επίσης η ομορφιά δεν έχει σύνορα. Σωστό. Είναι αλήθεια. Σωστό. Και η αισθητική είναι το μέσο για να πραγματοποιήσει και να διατηρήσει αυτήν την ομορφιά. Μάλιστα. Είναι ένα διαβατήριο το οποίο το έχουμε στα χέρια μας και αν το χρησιμοποιήσουμε καλά και όμορφα, ανάλογα με την κάθε ηλικία, θα καταφέρουμε να διατηρήσουμε τη νιώτη όσο μπορούμε καλύτερα. Όλα αυτά στο Votre Boté, η Άσονος 96, μεταξύ Σπυρίδη και Αγίου Νικολάου. Μπράβο. Και στο τηλεφωνικό σας κέντρο 2421 0 32205. 32205 για ραντεβού, για σχόλια που θέλετε να κάνετε, να βρείτε καμιά συνταγή από τις ωραίες αυτές που μας δίνει εδώ η κυρία Ρέπου. Θα πάτε από εκεί προφανώς να απολαύσετε τις υπηρεσίες που προσφέρει και οι συνεργάτηδες της και εκείνη. Σας ευχαριστούμε θερμά. Και εγώ ευχαριστώ. Ευχαριστώ για την υπέροχη χρονιά. Καλοκαιριού. Να είστε θα καλά. μου λείψετε κι εσείς βέβαια. Καλά, θα σας ξαναέχουμε, δεν υπάρχει περίπτωση. Θα επανέλθετε. Δεν σας χαιρετώ ακόμα για καλοκαίρι, κάτι θα κάνουμε. Ευχαριστώ πολύ. Σας αποχαιρετούμε. Τα λέμε πάλι αύριο το μεσημέρι στις 3. Γεια και χαρά.